Καλημερίζω το συντονιστή της Νομαρχιακής του ΣΥΡΙΖΑ, Δημήτρη Κλαράκη. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλημέρα και σε εσάς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, για να ακούσουμε τις δικές σας τις θέσεις αναφορικά με αυτά τα οποία υπόθηκαν στη χθεσινή ημέρα. Πώς εσείς τα βλέπετε από τη δική σας την πλευρά? Καταρχάς, μου επιτρέψετε να σας προσκαλέσω και να ανακοινώσω και από την συχνότητά σας ότι την 5η στις 7 η ώρα το απόγευμα στο ξενοδοχείο του Λατή, στη συνεδριακή του αίθουσα, θα έχουμε σε μια ανοιχτή πολιτική εκδήλωση τον σύντροφο, τον πρόεδρο της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, τον Σωκράτη το Φάμελο, και καλούμε όλους τους πολίτες να έρθουν να μας τιμήσουν με την παρουσία τους, να ακούσουν τι έχει να πει ο ΣΥΡΙΖΑ για την τρέχουσα πολιτική συγκυρία και να τους ακούσουμε κι εμείς σε ένα διάλογο που θα γίνει. Για να περάσω τώρα στο ερώτημά σας, νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία έχει μετατρέψει σε επιστήμη το παραμύθι. Μάλλον ξεχνάμε ότι κυβερνάμε το 19, δεν είναι καινούργια κυβέρνηση, ούτε αξιωματική αντιπολίτευση που παρουσιάζει το πρόγραμμά της. Από το 2019, επί 5 χρόνια τώρα, η Νέα Δημοκρατία κυβερνά. Όταν ανέλαβε, ξεκίνησε να κοροϊδεύει το σχεδιασμό του ΣΠΥΡΙΖ για το ΒΟΑΚ και εν τέλει, μετά από πολλές παρενδρομήσεις, κατέληξαν τον υιοθετήσιμο που δεν τον υλοποιεί ακόμα. Δεν έχουμε δει ούτε χιλιόμετρο του περίφημου δρόμου να φτιάχνεται. Στο Καστέλι παρόλαβε ένα έργο το οποίο είχε ξεκινήσει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί το αεροδρόμιο του Καστέλι ήταν ένα ανέκδοτο μέχρι που ο ΣΠΥΡΙΤΖΙΣ έκανε το διαγωνισμό και το δρομολόγησε. Και ακόμα υπάρχουν ένα σωρό ανοιχτά θέματα όπως οι οδικές συνδέσεις, το μέσο σταθερής τροχιάς που πολλοί ζητάνε για ένα αεροδρόμιο το οποίο απέχει τόσο από την πόλη, το αστικό κέντρο του νησιού και του Ηρακλείου. Οι σεισμόβληθοι στο Αρκαλοχώρι δεν νομίζω ότι χάρηκαν ιδιαίτερως από τις εξαγγελίες για μεγάλα έργα όταν είναι στα κοντέινερ σχεδόν 3 χρόνια μετά τον σεισμό. Και ένα σωρό μπορεί να πούμε πολλά πράγματα για το πόσο έχει παραιτηθεί η Κρήτη και όλα έχουν μείνει λόγια, παχιά, εξαγγελίες σε μια κατάσταση που θυμίζει το γνωστό κυβερνητικό αφήγημα. Όλα καλά πάνε, απλά δεν το βλέπετε. Και αν δεν πάνε καλά, θα γίνουν καλύτερα. Δεν λειτουργεί έτσι η πολιτική. Η κυβέρνηση δεν είναι σχολιαστής, ούτε τηλεπαρουσιαστής προϊόντων. Οφείλει να κάνει έργο και να αξιολογείται από το έργο και όχι από τα λόγια της. Και από λόγια έχουμε υποκτήσει τα τελευταία 5 χρόνια. Πάντως, όλα αυτά τα οποία ανακοινώθηκαν από τον κύριο Στέκουρα και χρονοδιαγράμματα έχουν και με χρήματα έχουν, δηλαδή φαίνονται να είναι κοστολογημένα και μπαίνουν σε μία σειρά, κύριε Κλαράκη. Σας ξαναλέω, η κυβέρνηση είναι 5 χρόνια. 5 χρόνια τις πήρε για να αποφασίσει να τα βάλει σε σειρά. Και πότε θα υλοποιηθούν, το πούμε δεκαετία. Δηλαδή, μιλάμε για 15 χρόνια σύνολο. Εντάξει, μπράβο τους. Μάλιστα. Αν αυτό το τεχνοκρατικό και επιτελικό κράτος θα ήταν γρήγορο και αποτελεσματικό, μάλλον θυμίζει Βαλκάνιο κράτος δεκαετίας του 80. Εκτιμάται λοιπόν ότι από όλα αυτά τα οποία ανακοινώθηκαν και τα έργα των 3,5 δισεκατομμυρίων ευρώ δεν θα γίνουν και πάρα πολλά στα επόμενα χρόνια. Εγώ εκτιμώ, κυρία Βουλγεράκη, ότι αφενός γίνονται πολλές εξαγγελίες και πολλά λόγια, εδώ βλέπουμε πολύ λίγο έργο στην Κρήτη και δεν το λέω εγώ, το βλέπουμε όλοι. Βγείτε στο Βάκνα, δείτε ποια είναι η κατάσταση. Πηγαίνετε μέσα στο Καστέλι να δείτε αν οι δρόμοι έχουν φτιαχτικοί, συνδέσεις υπάρχουν. Πηγαίνετε στο Αρκαλοχώρι να δείτε τους ανθρώπους. Εγώ δεν λέω κάτι από το μυαλό μου ή από εμπάθεια με την κυβέρνηση, αλλά την πραγματικότητα. Η Κρήτη είναι παρατημένη. Τώρα, αν αποφάσισαν μετά από 5 χρόνια να ξαναεξαγγείλουν χρονοδιαγράμματα και έργα που θα γίνουν, μακάρι να γίνουν κάποια στιγμή, αυτό θα αναδειχθεί τις ευθύνες για τις τεράστιες καθυστερήσεις, την έλλειψη σχεδιασμού και τότε έχει παραμεληθεί η Κρήτη επιδεικτικά. Μακάρι να γίνουν. Η Κρήτη χρειάζεται έργα. Εγώ δεν λέω να μην γίνουν. Αλλά φοβάμαι ότι ακούμε μια φορά ακόμα μεγαλοστομίες και με πολύ μεγάλη καθυστέρηση και έχω και πολύ μεγάλες αστάσεις για τον όλο σχεδιασμό που υπάρχει, αν τελικά υπήρχε, υπάρχει και αν θα τηρηθεί. Και εύλογα τον έχω, γιατί είχε αποδειχθεί από τις πράξεις κυβέρνησης. Γιατί στα λόγια ξέρετε, αυτή η κυβέρνηση μας λέει ότι δεν υπάρχει και ακρίβεια. Μας λέει ότι περνάμε και καλά και δεν το έχουμε καταλάβει. Μας λένε να τρώμε ένα καρπούζι, να μην το παίρνουμε και ολόκληρο, να παίρνουμε και μια φέτα καρπούζι, δεν πειράζει. Να κόψουμε και το φαγητό λίγο δεν πειράζει. Ακόμα και τέτοια απίστευτα πράγματα δεξιά και αριστερά πια. Οπότε γιατί να έχουν αξιοπιστία? Έχουν κάποια αξιοπιστία τα λεγόμενα μια κυβέρνηση η οποία κάνει τεστραβά μάτια σε ό,τι την ενοχλεί και πλάθει επικοινωνιακά stories που ανεβάζει στο TikTok για να πλασάρει την εικόνα μια ευημερούσα χώρα που είναι μόνο στο μυαλό του. Λοιπόν, κρατάω όλα αυτά τα οποία μας είπατε. Είναι ούτως ή άλλως οφείλουμε και για σκέψη και για συζήτηση. Κύριε Κλαράκη, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.